Κύριε Γιαννακόπουλε, είδαμε τις προηγούμενες μέρες και συγκεκριμένα στα εγγένεια της έκθεσης κάποιες δηλώσεις που κάνατε και επαναφέρατε ένα μείζον θέμα για την περιοχή μας, το θέμα της αλλαγής, της ανακατασκευής, της λειτουργίας, τέλος πάντων, του αεροδρομίου στην Τρίπολη. Πείτε μας λίγο λόγια γι' αυτό. Ήταν κάτι το οποίο σαφώς και έπρεπε να το ξαναφέρουμε στο προσκήνιο. Εγώ ξέρετε ότι είμαι ένθερμος οπαδός αυτής της διαδικασίας από την αρχή και έχω προσπαθήσει πάντα να τη στηρίζω με κάθε δυναμική την οποία μπορώ να έχω. Είναι πάρα πολλές φορές που έχω αναφερθεί σε δημοσιεύματα και στον τύπο για αυτό το σοβαρό ενδεχόμενο, το οποίο πρέπει πραγματικά να συμβεί, γιατί είναι καλό για τον τόπο, είναι καλό για την Αρκαδία, είναι καλό για την Τρίπολη και για την αναπτυξιακή της προοπτική. Δυστυχώς, με την έλευση της κυβερνήσεως του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό το εγχείρημα σταμάτησε. Ενώ θυμίζω ότι υπήρχε η σύμφωνη γνώμη του τότε Υπουργού Εθνικής Άμυνας και Συμπατριώτη μας του Δημήτρη του Αβραμόπουλου και του Υπουργού Ανάπτυξης του κ. Χρυσοχοΐδη, αν δεν με πατάει η μνήμη, γεγονός που είχαν υπογραφεί η τροποποίηση από στρατιωτικό αεροδρόμιο σε εμπορική, σε κυρίως χρήση. Γεγονός που αντιλαμβάνεστε τα πολλαπλά ωφέλη τα οποία έχει για την περιοχή μας, για την Τρίπολη και γενικότερα για την Αρκαδία και για όλη την Πελοπόννησο. Μάλιστα σε αυτό να θυμίσω ότι υπήρχε σύμφωνη γνώμη των επιμελητηρίων της περιοχής της Πελοποννήσου, πλην της Μεσσηνίας, όπου και αυτοί όντως οι άνθρωποι που είναι οι επιχειρηματίες της περιοχής μας, της ευρύτερης Πελοποννήσου, διεκδικούσαν και ήθελαν να προχωρήσει αυτό το πράγμα ο μετασχηματισμός του αεροδρομίου Τρυπόλεως σε εμπορικού κυρίως χαρακτήρα. Αντιλαμβάνεστε ότι όλων όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά, η υποχρέωσή μας είναι να προσπαθούμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο για τον τόπο μας. Εγώ και στην προεκλογική μου ομιλία σαφώς και είχα αναφερθεί για το ενδεχόμενο του μετασχηματισμού αυτού του αεροδρομίου Τρυπόλεως ότι πρέπει να γίνει, πρέπει να συμβεί και θέλω να διαβεβαιώσω τους αρκάδες συμπολίτες μας ότι με όποια δυναμική μπορώ να διαθέτω θα το προωθήσω και θα το προσπαθήσω πολύ να φτάσουμε σε ένα αίσιο αποτέλεσμα. Για το λόγο αυτό, πολύ σύντομα έχω προγραμματίσει και συγκεκριμένες επαφές στην Αθήνα με τους καθήλυν αρμόδιους για να μπορέσουμε να επαναπροσδιορίσουμε λίγο τη στάση μας απέναντι σε αυτό το σημαντικό, επαναλαμβάνω, για την ανάπτυξη της περιοχής μας θέμα, που είναι το αεροδρόμιο της Τρυπόλεως. Αντιλαμβάνεστε ότι όλα θα αλλάξουν, θα αλλάξει η κινητικότητα, θα αλλάξει ο εμπορικός χαρακτήρας, θα αλλάξει όλη η αναφορά της ευρύτερης περιοχής που θα έχει να κάνει τη διασύνδεση με το αεροδρόμιο της Τρυπόλεως. Άρα πιστεύω ότι αυτό σε συνεργασία και σε συνάρτηση και με άλλα πράγματα που πρέπει να γίνουν για την αναπτυξιακή προοπτική του τόπου μας, όπως ενδεχομένως ο τουριστικός σιδηρόδρομος, καθώς και άλλα πράγματα και φυσικά να δούμε και τι θα γίνει και με το θέμα της Μεγαλοπόλεως με τη μεταλλιγνητική λεγόμενη περίοδο και όλο το γενικότερο master plan, όλα αυτά τα θέματα να είστε σίγουροι ότι μας απασχολούν και ότι εδώ είμαστε για να μπορέσουμε ο καθένας μας να κάνουμε τα καλύτερα. Πιστεύετε ότι θα μπορούσατε να προτείνετε να δημιουργηθεί μια επιτροπή από Δήμους, Περιφέρεια ή ακόμα και την κεντρική πολιτική σκηνή που να μπορέσει να προσανατολιστεί σε αυτό το κλάδο, να αναπτυχθεί η περιοχή? Κάθε προσπάθεια είναι ασφαλώς δεκτή και προφανώς πρέπει η ευρύτερη κοινωνία, αν θέλετε, με το γενικότερο πλαίσιο της να έρθει και να ενσκύψει πράγματι σε αυτές τις πιθανότητες των προοπτικών για την αυριανή ημέρα. Προφανώς όλοι μας πρέπει να βοηθήσουμε, ο καθένας με το δικό του τρόπο ή σε συνεργασία όλοι μας αναμετάξει μας να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο. Εγώ ως πολιτευτής του νομού μας οφείλω και προσπαθώ σε συνεργασία πάντα με την κυβέρνηση και με την κυβέρνηση του Κυριάκου του Μητσοτάκου, την οποία και εγώ εκπροσωπώ, να μπορέσουμε να φτάσουμε ένα λιθαράκι παραπέρα τον τόπο μας. Αυτό είναι το ζητούμενο για εμένα, αυτό είναι το πράγμα που θα πρέπει να ζητούμε εναγωνίως για τον τόπο μας, γιατί ο τόπος μας καθημερινά δυστυχώς ρημάζει. Η Τρίπολης και η ευρύτερη Αρκαδία έχει ανάγκη άμεση για καινοτόμες λύσεις, έχει ανάγκη άμεση για να βάλουμε πραγματικά τον πήχη πιο ψηλά
να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας και να μπορέσουμε να φέρουμε νέο κόσμο στην πόλη μας. Αυτό είναι το ζητούμενο, γιατί αν θα βγείτε και παρακολουθείτε, επειδή εγώ ζω καθημερινά εδώ στην Τρίπολη, δεν βρίσκομαι κάπου αλλού, πρέπει να, η πόλη μας έχει τεράστια ανάγκη από νέο κόσμο αυτή τη στιγμή να έρθει και να γίνει μόνιμος κάτοικος στην ευρύτερη περιοχή της Τρίπολης και της Αρκαδίας. Δυστυχώς παρατηρώ ότι κάποιοι κύριοι που εκπροσωπούν το ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα δεν ξέρω, ίσως ζουν σε κάποια άλλη εποχή και θέλουν να παρουσιάζουν ότι η Νέα Δημοκρατία δεν προσπαθεί να κάνει τίποτα και ότι όλα ξαφνικά γίνανε στον τόπο μας από το ΣΥΡΙΖΑ. Και αναφέρομαι στον κύριο Στάικο, του οποίου διάβασα δηλώσεις πρόσφατα ότι η Νέα Δημοκρατία δήθεν δημιουργεί ένα τέλμα στο νομό Αρκαδίας, ότι ό,τι έχει προσπαθήσει να γίνει έχει γίνει από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Ας μας πει ο κύριος Στάικος συγκεκριμένα πράγματα, συγκεκριμένες επενδύσεις, γιατί ήταν και ο καθήλυν αρμόδιος σε συγκεκριμένο οργανισμό που ασχολείται με τις επενδύσεις στην Ελλάδα, να μας πει ποιες επενδύσεις ήρθανε με δική του, αν θέλετε, με δική του προσπάθεια, με προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ.